Ωραία, ξεκίνησε τώρα το γράφει σε βίντεο, οπότε βάζω κοινή χρήση οθόνης, βάζω επιφάνεια εργασίας, έναρξη κοινής χρήσης, ωραία. Οκ, είμαστε στο γραφείο σου μέσα. Λοιπόν, τώρα θέλουμε να φτιάξουμε μία σελίδα. Βλέπω. Τώρα δεν κάνεις ερωτήσεις, βλέπεις αυτά που σου δείχνω. Ακόμα και αν δεν τα καταλάβεις, δεν πειράζει, θα δεις μετά ξανά το βίντεο. Ακριβώς. Γι' αυτό το κάνουμε βιντεάκι. Λοιπόν, πάμε. Templates. Εδώ είναι τα templates, οι σελίδες, δηλαδή μπορείς να επιλέξεις για να κάνεις μία ιστοσελίδα. Ας πούμε, τη σελίδα που χρησιμοποιούν τα παιδιά για το σεμινάριο είναι αυτή εδώ, το webinar. Το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Κάτσε λίγο γιατί... Μισό. Δεν βλέπω τίποτα. Περίμενε λίγο να κλείσω τίποτα, μισό. Δεν βλέπεις... Τι δεν βλέπεις? Δεν βλέπεις την οθόνη μου? Την οθόνη σου βλέπω λίγο tools μεράνια, τίποτα άλλο. Το YouTube βλέπω, δεν βλέπω τα tools. Περίμενε, μήπως κόλλησε η τέτοια, η κοινή χρήση οθόνης. Να την ξαναβάλω μισό. Σου κάνω ξανά κοινή χρήση οθόνης από Skype. Λοιπόν, τώρα λογικά θα βλέπεις την οθόνη μου, έτσι. Τώρα βλέπω τα tools. Ωραία, μπράβο. Λοιπόν, τώρα εδώ είναι οι σελίδες που διαλέγεις από εδώ πέρα. Δεν έχει ανάλυση καλή φυσικά. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Βλέπεις τώρα... Πάμε λίγο από το αριστερή. Βλέπεις τώρα... Βλέπω τα δείγματα από τις τέτοιες, αλλά όχι σε μια καλή ανάλυση. Έχουμε καθυστέρηση και στο Skype, να ξέρεις, γιατί τρώει τη σύνδεση και δεν έχεις καλή σύνδεση. Δεν πειράζει. Γράφεται σε... Γι' αυτό. Γράφεται σε βίντεο, οπότε θα μπορείς να το ξαναδείς μετά. Λοιπόν, διαλέγω τώρα από εδώ μία σελίδα που θέλω να φτιάξω. Αριστερά, εκεί που λέει webinar, είναι η σελίδα που φτιάχνουν τα παιδιά. Δεν χρειάζεται να μ' ακούς, ρε Ράνια. Απλά παρακολούθα μου, μη διακόπτεις. Περίμενε. Δεν ακούω. Λοιπόν, θα το ακούσεις μετά στο βίντεο, δεν πειράζει. Εντάξει. Λοιπόν, αυτή είναι η σελίδα που φτιάχνουν τα παιδιά τα webinar, που κάνουν τη σελίδα για να προωθήσουν τα σεμινάρια που κάνουν, ακόμα και αυτό που κάνουμε τώρα την Παρασκευή. Εδώ θα επιλέξω μία σελίδα με βίντεο, για να δεις και πώς μπαίνει και το βίντεο. Χρησιμοποιώ αυτήν, ας πούμε, την Elegant. Πατάω Use Template εδώ, για να χρησιμοποιήσω αυτή τη σελίδα και να φτιάξω τη σελίδα μου έτσι όπως τη θέλω. Θα δεις ότι όταν το ανοίγεις, σου βγάζει όλο το μενού δίπλα, που αντιστοιχεί σε κάθε κουτάκι που θέλεις να αλλάξεις. Είναι τόσο απλό να τη φτιάξεις, που επιλέγεις το κουτάκι που θες και απλά γράφεις αυτό που θέλεις. Το νόημα είναι να φτιάξουμε μία φόρμα και να τη συνδέσουμε, έτσι ώστε όταν πατάει κάποιος στο βίντεο να ανοίγει τη φόρμα, να αφήνει τα στοιχεία του. Αυτό θα συνδεθεί με autoresponder, δηλαδή με το σύστημα των αυτοματοποιημένων email, και υπάρχει και το auto-redirect, το οποίο τι σημαίνει? Όταν κάποιος συμπληρώνει τη φόρμα, πού θα τον πηγαίνει. Δηλαδή, μπήκα εγώ στη σελίδα σου, άφησα τα στοιχεία, πού θα με στείλει αυτό? Θα με στείλει σε μια δεύτερη σελίδα, θα μου βγάλει ένα ευχαριστήριο μήνυμα, τι θα κάνει, ας πούμε. Αυτή είναι όλη η διαδικασία. Πάμε να δούμε πρώτα τη σελίδα και μετά θα συνδυάσουμε όλα τα υπόλοιπα. Αυτό που πρέπει να κοιτάξεις όταν θα τελειώσεις μια σελίδα, θα βάλεις τα στοιχεία σου εκεί μέσα να δεις αν λειτουργεί σωστά. Είναι ένα τύπο αυτό, γιατί οτιδήποτε φτιάχνουμε το δοκιμάζουμε μετά να ξέρουμε σίγουρα ότι δουλεύει καλά. Τώρα, πάμε να δούμε ένα-ένα τι γίνεται. Πάμε στο content, το οποίο είναι το περιεχόμενο της σελίδας. Styles είναι αν θέλουμε να αλλάξουμε χρώματα μέσα σε αυτά τα στοιχεία όλα, ας πούμε. Να αλλάξεις, ξέρω, το κουμπί να μην είναι κίτρινο, να είναι κόκκινο, για παράδειγμα. Βλέπεις που αλλάζει, εδώ πέρα. Ή να βγει πιο κόκκινο. Εδώ παίζω με τα χρώματα. Ή να το κάνω μπλε. Να το κάνω ό,τι γουστάρω, τέλος πάντων. Λοιπόν, εγώ θα πάω. Αν θέλω, αλλάζω και τη γραμματοσυρά. Έτσι. Είναι πολύ ευέλικτο αυτό το κομμάτι. Άρα, contains logo. Βλέπεις ότι μπαίνει, κάνει μπλε αυτό το πράγμα εδώ πάνω. Οπότε, αν δεν θέλω κάτι, μπορώ απλά να κλείσω το ματάκι και να το διώξει. Βλέπεις. Ή να το ξαναβάλω και να το εμφανίσει. Content headline, κάνω κλικ εδώ, με βάζει κατευθείαν να αλλάξω τον τίτλο μου. Μπορώ να αλλάξω χρώματα, μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Και γράφω εδώ, Ράνια Κυριαζάκη, για παράδειγμα, ό,τι θέλω, έτσι τον τίτλο μου, αυτό που θέλω να γράψω. Video preview, εδώ κάνω κλικ και πρέπει να βάλω το βίντεο που θέλω. Για να βάλω το βίντεο που θέλω, πρέπει να βάλω τον κώδικα από το YouTube. Και θα σου δείξω τώρα πώς γίνεται αυτό. Ανοίγω εδώ στο YouTube.
Όσο όλα γίνεται affiliate. Μπράβο. Και άνοιξε εδώ μία παρουσίαση, ας πούμε, που έβλεπα το Στάθη τις προάλλες. Θέλω, ας πούμε, να βάλω αυτή την παρουσίαση μέσα, την αναλυτική παρουσίαση. Για να πάρω τον κώδικα, πάω εδώ που λέει κοινή χρήση, ενσωμάτωση. Ναι, ενσωμάτωση. Και παίρνω αυτόν τον κώδικα εδώ. Απλά το μαρκάρω όλο, κάνω αντιγραφή και πάω επικόλληση μέσα σε αυτό εδώ το πεδίο που μου άνοιξε. Κάνω επικόλληση, κάνω done και τσουπ μου έβγαλε το βίντεο εδώ μέσα. Τόσο απλό να βάλω ένα βίντεο μέσα στη σελίδα. Εδώ πέρα τώρα, άμα πάω το ποντίκι μου, βλέπεις αλλάζει αριστερά και το κάθε κουτάκι. Δηλαδή, μπορώ να μπω εδώ και να αλλάξω και να γράψω ό,τι θέλω εδώ πέρα. Έτσι, να γράψω μία σελίδα, να τη φτιάξω όπως θέλω. Αν προχωρήσω πιο κάτω, όλα είναι εντάξει. Αυτό θα το αλλάξω σίγουρα. Θα βάλω, ας πούμε, για παράδειγμα, εδώ. Συμπλήρωσε τα στοιχεία σου να ενημερωθείς. Για παράδειγμα, γράφω ό,τι θέλω. Με παρακολουθείς, έτσι. Ναι. Ωραία. Μπορώ να αλλάξω εδώ, ενημερώσου τώρα, για παράδειγμα. Από περίμενε, γιατί γράφω από κάτω. Ενημερώσου τώρα. Μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Μπορώ να αλλάξω μέχρι και αυτά εδώ κάτω, που λένε για το spam. Το κάνω όπως θέλω, έτσι. Μπορώ να αλλάξω αυτά. Μπορώ να αλλάξω τις εικόνες εδώ πέρα. Βλέπεις, με το που έκανα κλικ εδώ πέρα, μου αλλάζει εικόνα. Μπορώ να βάλω αυτή, να βάλω αυτή, να βάλω ό,τι θέλω. Μπορώ να φορτώσω εικόνες και να πάω να φορτώσω από τον υπολογιστή μου εικόνες που έχω, για παράδειγμα. Μπορώ να πάω και να βάλω αυτή την εικόνα, για παράδειγμα. Μου τη φορτώνει. Δεν τη φόρτωσε γιατί μου δίνει συγκεκριμένα pixel. Μου λέει 1024 με τέτοιο. Κάτσα να δω, μου το πήρε. Όχι, δεν το έχει πάρει. Είναι πολύ μεγάλη εικόνα για να την πάρει αυτή. Μπορώ να αλλάξω εικόνα εδώ πέρα, αν θέλω. Λοιπόν, και έτσι, ακόμα και το copyright εδώ πέρα μπορώ να αλλάξω, να φτιάξω όπως θέλω. Με αυτόν τον τρόπο εδώ, φτιάχνω και ετοιμάζω τη σελίδα μου. Μπορώ να βάλω και logo ή δεν θέλω να έχει καθόλου logo εδώ. Το βγάζω τελείως, να μην φαίνεται. Το κλείνω. Ό,τι δεν θέλω από αυτά, για παράδειγμα, δεν θέλω, ρε παιδί μου, τι να πούμε, αυτό. Το δεύτερο δεν το θέλω. Μπορώ να πάω εδώ στο ματάκι, να το πατήσω και απλά φεύγει. Και να έχω 3 αντί για 4. Έτσι. Παίζεις με αυτά και τα μαθαίνεις, είναι εύκολα. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να μπορούμε να τη φτιάξουμε το όπως τη θέλουμε τη σελίδα. Αφού έχω τελειώσει, πατάω Save. Για να ετοιμαστεί η σελίδα πρέπει να πατήσω Save και μετά να κάνω Publish. Πατάω Save και μου ζητάει Page Options, Page Title. Να γράψω ένα τίτλο. Και ό,τι γράψω εδώ πέρα με λατινικά, το Page Name, το ίδιο θα γίνει και το URL της σελίδας μου. Έχουμε 2 URL για τις σελίδες, το Olympic Marketing System και το This Page Rocks. Κάθετος, αυτό που βάζουμε εμείς. Αν βάλω εγώ με λατινικά εδώ, Ράνια Κυριαζάκη, θα βγει Olympic Marketing System.com, κάθετος Ράνια Κυριαζάκη θα είναι η σελίδα σου. Πατάω Save, σώζει, Your template was saved, μου την έσωσε τη σελίδα και μπορώ να πατήσω Publish να δημοσιευθεί. Μπορώ να πατήσω Publish και να δημοσιευθεί. Άμα κάνω View Page τώρα, μου ανοίγει τη σελίδα σου. Αυτή είναι η σελίδα σου. Νάτι. Με αυτά που έχω αλλάξει εγώ εδώ πέρα. Βλέπεις. Τώρα, αν πατήσει κάποιος εδώ, βγαίνει μία φόρμα. Αυτή τη φόρμα μπορούμε να την αλλάξουμε, να την κάνουμε όπως θέλουμε, τέλος πάντων. Λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά τώρα. Exit. Εδώ ανοίγω, κλείνω το μενού. Το κλείνω από εδώ από το Χ και πάω πίσω. Εδώ πέρα τώρα μου μετράει πόσοι μπήκανε, πόσοι αφήσαν στοιχεία και τι ποσοστό είναι αυτό. Αυτό μας βοηθάει για να καταλάβουμε αν πάει καλά η σελίδα μας ή όχι. Το Contact Manager είναι αυτό που λέει, δηλαδή όποιοι αφήνουν στοιχεία βρίσκονται εδώ μέσα. Τα στοιχεία τους βγαίνουν εδώ πέρα. Το Newsletter είναι newsletter, μπορώ να στέλνω σε όλη μου τη λίστα. Και το πιο σημαντικό είναι οι φόρμες που φτιάχνω για να βάλω στις σελίδες μου και autoresponder που είναι τα αυτοματοποιημένα email που έχω μέσα. Τώρα, πάμε λίγο στο Forms. Εδώ έχει θα φτιάξουμε μία φόρμα. Create new forms. Με αυτά πρέπει να παίξεις όλα, έτσι ώστε να συνηθίσεις λίγο, να τα συνηθίσεις. Έτσι, πρέπει να φτιάξεις διάφορα τέτοια.
Εδώ λέει integrate form with integrate autoresponder using default customize this form. Μπορώ εδώ πέρα με τον ίδιο τρόπο να αλλάξω πράγματα. Επίσης, Ναι. μπορώ να γράψω εδώ, ας πούμε, παρακάτω για να δεις την παρουσίαση. Γράφουμε ό,τι θέλουμε εδώ. Ναι. Μπορώ να αλλάξω το μέγεθος, χρώμα, τα πάντα, έτσι, πατάω OK. Θέλω first name, last name, δεν θέλω διεύθυνση όμως, ούτε comment. Οπότε κάνω κλικ εδώ και φεύγουν. Και κρατάει τη φόρμα μου έτσι όπως τη θέλω. Μπορώ να αλλάξω φωτογραφία αν θέλω. Μπορώ να βάλω αυτήνα. OK. Μπορώ να κάνω πολλά πράγματα εδώ πέρα. Λέει εδώ, email notification, select this box in order to receive an email. Κάθε φορά που αφήνεις κάποιο στοιχεία στη σελίδα σου, εσύ θέλεις να ειδοποιήσει και με ένα email. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Οπότε κάνεις ένα κλικ εδώ και λες, θέλω να ειδοποιούμε κάθε φορά που κάποιος θα κάνει. Είναι έτοιμη η φόρμα μας. Το email είναι προκαθορισμένο εδώ φυσικά. Πατάω save και μου λέει, δώσ' την ένα όνομα. Εδώ είναι καλό, θα το γράψω στα ελληνικά, να το δοκιμάσουμε. Η φόρμα που έκανε ο Χάρης. Μπορώ να την ονομάσω όπως θέλω, έτσι. Save. Κάνω save, your home has been saved. Και φεύγω, exit. Κλείνω και αυτό. Να τη φόρμα, εδώ είναι η φόρμα. Μπορείς να έχεις πολλές φόρμες, πολλές σελίδες και να τις συνδυάζεις μεταξύ τους. Όλοι θα μπαίνουν στο Contact Manager. Τώρα, πάμε πίσω. Your Pages. Πάμε στη σελίδα που φτιάξαμε. Είναι αυτή εδώ. Πάω να την κάνω edit τώρα εδώ. Πάω να κάνω choose form subscribe. Κάνω κλικ εδώ και λέω δεν θέλω τη default φόρμα, αυτή που έχει το σύστημα, θέλω αυτή που έφτιαξα μόλις τώρα. Αυτή θέλω. Και πατάω save form. Changes has been saved. Close. Save editing. Να το σώσει. Publish. Να δημοσιευθεί. Κάνω view, να τη δω και να τσεκάρω ότι δουλεύει σωστά. Αν πατήσω εδώ, μου βγάζει τη φόρμα, μια χαρά, και μου βγάζει αυτή τη φόρμα που έφτιαξα. Με αυτή τη φωτογραφία, με αυτό το κείμενο. Δουλεύει τέλεια. Άρα είμαστε εντάξει. Τώρα, πρέπει να ρυθμίσουμε όταν πατάει κάποιος εδώ και αφήνει τα στοιχεία, πού τον πάει. Γιατί αν έχεις εσύ ένα βίντεο πρόσκλησης, αφήνει στοιχεία ο άλλος και πατάει, αφήνει στοιχεία για να δει την παρουσίαση, πρέπει να τον οδηγήσει σε μια δεύτερη σελίδα. Άρα, πρέπει να έχεις φτιάξει μια δεύτερη σελίδα και να τον οδηγήσει εκεί μετά. Πώς το κάνουμε αυτό? Το κλείνω αυτό, κλείνω και αυτό, κλείνω. Όχι, εδώ θα πάω στο Auto Redirect, στη σελίδα μου και λέω Redirect to another website after someone subscribe this page. Όταν κάποιος, δηλαδή, θα αφήνει τα στοιχεία του, εγώ θέλω να τον οδηγεί πού? Θα βάλω εδώ το link της δεύτερης σελίδας ή αν θέλω να φτιάξω ένα μήνυμα θα πατήσω Create Auto Redirect. Θα πατήσω δηλαδή να φτιάξω πού θα τον πηγαίνει, τι θα του λέει. Ή θα βάλω σελίδα εδώ το link, σε ποια σελίδα δεύτερη θα τον πηγαίνει, ή το Create Auto Redirect. Αυτό δεν ξέρω τι είναι, θα το δούμε τώρα, θα το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, Save Editing, Publish, View Page. Αυτό μάλλον πρέπει να βγάζει ένα μήνυμα. Ενημερώσου τώρα, βάζω εγώ τα δικά μου τα στοιχεία. Ωραία, Free Instant Access. Ωραία, δεν έγινε τίποτα. Δεν έκανε τίποτα γιατί δεν του έδωσα να κάνει κάτι. Οπότε πήρε τα στοιχεία, τέλος. Το κλείνουμε αυτό. Τα στοιχεία που άφησα τώρα εγώ, φεύγω από εδώ, θα έχουν πάει στο Contact Manager. Βλέπεις εδώ στο Your Pages που λέει 1, είναι ότι κάποιος άφησε στοιχεία. Βλέπω. Και Number of Templates 1. Λοιπόν, πάμε στο Contact Manager και εδώ φαίνονται τα στοιχεία που έβαλα εγώ. Θεοχάρης Παπαδόπουλος, το email, το τηλέφωνό μου, registration, τι ώρα γράφτηκα, τα πάντα. Τώρα, εδώ, πρέπει από τη στιγμή που κάποιος αφήνει τα στοιχεία του σελίδα μου, θέλω να προκαθορίζω email εγώ. Να έχω δηλαδή τον autoresponder, τα αυτόματα email που θα πηγαίνουν. Αυτό το ρυθμίζουμε στο autoresponders, εδώ. Εδώ πέρα ξεκινάω και φτιάχνω email. Αυτά που κάνω εγώ θα τα σβήσεις τώρα μετά, έτσι. Ναι. Και εδώ ρυθμίζουμε τώρα. Sender name. Ποιος στέλνει το email? Η Ράνια Κυριαζάκη.
Ποιο είναι το email της Ράνιας? rania@gmail.com. Ποιος είναι ο τίτλος του email? Καλώς ήρθες. Μπορούμε να γράψουμε συγχαρητήρια για την επιλογή σου. Και να γράψεις κάτω συγχαρητήρια κλπ. Είμαι στη διάθεσή σου. Εγώ μπορώ να σου στείλω ένα κάρο email που μπορείς να βάλεις στον autoresponder. Να παίρνει, ξέρω εγώ, 10 email ανά 2-3 μέρες, για παράδειγμα. Αυτό το μήνυμα σε ποια σελίδα θα πάει από αυτή που έχεις φτιάξει? Στην Ράνια Κυριαζάκη που φτιάξαμε τη σελίδα. Σε τι χρόνο θα σταλεί? Ημέρες, λέει, μετά που ο υποψήφιος έκανε join στον autoresponder, δηλαδή από τη στιγμή που μπήκε. Αυτό το κάνω 0. Να φύγει δηλαδή κατευθείαν το email. Μετά από 2 μέρες θέλω να φύγει αυτό, μετά από 3 μέρες θέλω να φύγει το άλλο. Αυτό δηλαδή πρέπει να το βάλεις 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Όλα τα email. Να βάλεις αυτά τα νούμερα δηλαδή. Για να ξέρεις ότι το πρώτο θα φύγει στο 0 κατευθείαν. Το δεύτερο θα φύγει μετά από 2 μέρες. Το τρίτο μετά από 4 μέρες. Εδώ βάζεις τον αριθμό των ημερών από τη στιγμή που γράφτηκε ο υποψηφιός σου. Okay. Λοιπόν, το αφήνω 0 αυτό γιατί είναι το πρώτο μήνυμα που θα φεύγει και πατάω Create Autoresponder Message. There are one contact that have not received. Μου λέει ότι υπάρχει μια επαφή η οποία δεν έχει λάβει αυτό το μήνυμα. Θέλεις να στο στείλω τώρα? Εσύ μπορείς να πατάς yes άμα προσθέτεις μετά καινούργια μηνύματα τη στιγμή που έχεις ήδη λίστα μέσα. Οπότε εγώ πατάω όχι τώρα και είναι OK. Το βλέπεις και εδώ, μπορείς να αυξήσεις, να μειώσεις, να κάνεις ό,τι θέλεις. Άμα θέλεις κι άλλα, μπορείς να πατήσεις κι άλλα. Άμα πατήσεις statistics, σου δίνει και στατιστικά. Πόσα άνοιξαν, τι conversion rate είχε το email κτλ. Τώρα, ας πούμε ότι έχεις αυτά τα μηνύματα στον autoresponder, δημιουργείς λίστα, χτίζεις λίστα μέσα στο contact manager, εδώ προστίθονται και άλλα άτομα και κάποια στιγμή θέλεις να στείλεις ένα newsletter. Θέλεις να του στείλεις κάτι έκτακτο, ρε παιδί μου. Αυτό είναι το newsletter. Εγώ είπα ότι οι υποψήφοι μου παίρνουν 12 με 13 email και μετά εγώ στέλνω newsletter 1 με 2 φορές τη εβδομάδα. Αυτό κάνεις κλικ εδώ, στέλνεις newsletter, γράφεις με τον ίδιο τρόπο το email και αφού γράψεις το email μετά μπορείς να το στείλεις. Δεν χρειάζεται να ακούς, Ράνια, τα γράφουμε σε βίντεο. Λοιπόν, πατάς send newsletter και του στέλνεις το newsletter. Αυτά είναι όλα τα εργαλεία, αυτά είναι τα βασικά που πρέπει να κάνεις για να φτιάξεις μια σελίδα, να ρυθμίσεις το autoresponder σου, να μπορείς να στέλνεις newsletter, να διαχειρίσεις τις επαφές σου. Οπότε κλείνω εδώ αυτό το βίντεο, να κάνουμε λίγο κουτσομπολιό τώρα και να μπορείς να το δεις μετά ξανά.